Πρίτας, Τζόνσον, Αντού με τον Κορδονούρη, δίνει βοήθεια ο Τσεσνάουσκης, πήρε την πρώτη κόντρα ο Αμερικανός, αφήνει ο Γιάχος με καλό ρυθμό στην εκκίνηση, ο Γκαρσία. Ο Τζόνσον κινείται στον άξονα και περιμένει την πάσα, την πήρε τώρα από τον Αντού. Γκαρσία, ο Κόκκι επιθυρούμενος από τον Χίλια. Η σέντρα πέρασε για την κεφαλιά, πάσα στον Κόκκι, το πλας έξω. Κόρνερ στο 5. Κάνε ωραία την κίνηση ο Κόκκι στην περιοχή. Τον έχασε ο Χίμπλινγκερ από τη σέντρα του Κάλβο. Και την κεφαλιά πάσα του Τζόνσον πετάγεται ο Κόκκι καλυπτόμενος από το γελαδάρι. Ο Κάλβο την εκτέλεση. Εκτέλεσε ο Αντού και με τα κουνάκια ο Κάλβο. Αντού. Πέρασε ωραία ο Κάλβο, κεφαλιά πάει στο Τζούνιορ. Ο Γελαδάρης. Ο Μπέτο χάνει με φάουλ σύμφωνα με τον Γιάχο. Ο Εργοτέλης επιβεβαιώνει ότι έχει την τέταρτη καλύτερη επίθεση στο πρωτάθλημα μετά Παναθηναϊκό και Ολυμπιακό μαζί με ΠΑΟΚ και Ατρόμητο, σκοράροντας από το δεύτερο λεπτό με τον Μπέτο, ο οποίος εδώ πήρε φάουλ. Πάσα πρόλαβε την κίνηση του ορφανού ο Γκαρσία. Κινείται ο Τζόνσον αριστερά, το κοντρόλ ευνοεί την απομάκρυνση σε πλάγιο του Γιώργη Σασιασβίλη. Πάλι ο Χίμπλιγκερ εκτός περιοχής. Έρχεται ο Αντού να κάνει το κοντρόλ και να πάρει το πλάγιο από... Πήρε ο Τζόνσον. Φύγει ωραία από τον Σίλβα Τζούνιορ. Δεύτερη κίτρινη κάρτα στο παιχνίδι. Μετά τον Μπέτο. Ο Πόζα παίζει με τη φωτιά και ο Τζόνσον πάει να του πάρει την μπάλα. Εδώ η πίεση του Τζόνσον δεν ήθελε και πολύ να αποφέρει αποτέλεσμα. Ο Πόζα έπαιξε με τη φωτιά για να πάρει την μπάλα. Ο Τζόνσον μπαίνει ο Αντού στην περιοχή. Ο Αμερικανός έχει τον Κορδονούρη. Κακή τελική προσπάθεια στο 22. Δεύτερη του Τζόνσον από την κεφαλιά στο 12. Κόκκι πάει αριστερά. Τσεσνάουσκης βοηθάει πολύ αμυντικά τον Κορδονούρη. Ο Αντού ψάχνει την κίνηση του Τζόνσον. Δοκιμάζει το σούτ έξω στο 25. Τρίτο του Άρη, κλασική ευκαιρία είναι με τον Κόκκι στο 5, Τζόνσον απειλεί στο 12 και το 22, ο Αντού στο 25. Ο Εργοτέλης στο προβάδισμα από το δεύτερο λεπτό, προειδοποίησε ορφανός στο 1. Τελευταία επίσκεψη στα καρέ του Σιφάκη με τον Γκαρσία. Ο Τζόνσον πήγε να βάλει πλάτη τον Σασιασβίλη. Αντού. Σέντρα στον Τζούνιορ. Αντού, Κόκκι, Κάλβο. Έξυπνα ο Κόκκι για τον Τζόνσον, ανέβηκε γρήγορα ο Νέτο. Ο Αμερικανός πάει και πάλι στον άξονα. Ο Κόκκι έφερε την μπάλα στο δεξί, ωραίος ούτε 1-1. Ισοφάριση στο 29, ο Κόκκι πανηγυρίζει το δεύτερο γκολ στο πρωτάθλημα. Βγήκε από την περιοχή, βρήκε χώρο, απείλησε τον Πόζα και ισοφάρισε το μάτς. Για να σκοράρει ο Σέρχιο Κόκκι για πρώτη φορά από την ένατη αγωνιστική. Είναι το πρώτο εφετινό γκολ στο Κλεάνθης Βικελίδης και δεύτερο στο πρωτάθλημα για τον Ισπανό. Ωραίο σουτ. Δεν μπορεί ο Πόζα. Έχει ευθύνη ο Ούγκρος τερματοφύλακας του Εργοτέλη για τον γκολ. Αλλά η μπάλα αναπηδά. Τον ευνηδιάζει. 1-1. Ο Άρης αποκτά και ενθουσιασμό πλέον στο παιχνίδι. Η πάσα για τον Κάλβο. Offside. Τώρα σφυρίζει ο Γιάχος τον Τζόνσον. Υπάρχει offside, είναι Παναγιώτη. Για τον Κόκκι έχω την εντύπωση ότι το γκολ ήταν εξαιρετικά αφιερωμένο στον πατέρα του, ο οποίος για μια ακόμη φορά βρίσκεται στο Κλεάνθης Βικελίδης και τον παρακολουθεί. Νασούτη, ο Γκαρσία, ο Πρίτας, ο Τζόνσον το κοντρόλ με τον Σασιασβίλη στην πλάτη. Ταράνο. Αντού. Κάνει φάουλο ο Κορδονούρης, το δίνει ο Γιάχος.
34 λεπτά 1-1. Μάτς με καλό ρυθμό, με 2 γκολ, με ευκαιρίες. Περισσότερες για τον Άρη. Πάσα του Αντού για τον Τζόνσον, οι δύο Αμερικανοί. Φάουλ ο Τσεσνάουσκης. Τι λες, Ευγενή? Η εντολή του Καραγεωργίου στον Κορδονούρη είναι να ακολουθεί πάντα. Ιδίως οι πολίτες τοποθετήσεις των μεσαίων χαφ. Αντού, Κόκκε, Αράνο. Και όχι απλώς ισορρόπησε στο κέντρο, αλλά ελέγχει και το ρυθμό. Νέτο. Δείχνει ο Κούπερ τι πρέπει να γίνει στην επίθεση. Ο Τζόνσον με φάουλ από τον Μάριο Χίμπλινγκερ, έτσι φάνηκε. Ο εκνευρισμός του Αμερικανού. Γιάκος καθυστέρησε να σφυρίξει δευτερόλεπτα, αλλά περίμενε να διαπροκύπτει πλεονέκτημα. 7 λεπτά για το πρώτο ημίχρονο, 1-1 στο Βικελίδης. Κόκκι στο 29 πάτησε τον γκολ του Μπέτ από το δεύτερο λεπτό. Εκτελεί ο Αντού. Διώχνει της ομάδας του Δερμιτζάκη. Σασιασβίλη. Πίεση ψηλά του Άρη, του δίνει κατοχή μπάλας ευκολότερα από ό,τι στο πρώτο μισό του ημιχρόνου. Η πάσα έξυπνη για τον Νέτο από τον Τζόνσον. Ο Χίμπλινγκερ προσπαθεί να βγάλει τον Βουτιμίρ σε θέση βολής. Αντίστοιχη κίνηση είχε γίνει με τον Αστέρα Τρίπολης για το 2-0 που έκανε ο Κροάτης. Με πλασέ στην κίνηση ο Τζόνσον. Γκαρσία η κίνηση του Κάλβο. Κεφαλιά του Σασιασβίλη, ο Τζόνσον. Ο Κόκκε. Ο Πρίτας ξαναζήτησε ο Κόκκε. Κίνηση του Νέτο, την είδε ο Ρωμάνο, γυρνάει ο Νέτο, περνάει μπάλα 2-1. Σκοράρει ο Αντού στις καθυστερήσεις του ημιχρόνου. Ο Άρης γυρίζει το μάτς πριν το ημίχρονο. Εξαιρετική δουλειά από τον Νέτο. Πάει πρώτο στην μπάλα από τον Ρωμάνο. Και όχι μόνο αυτό, κάνει και την ιδανική σέντρα για τον γκολ του Αντού. Η κίνηση του Αμερικανού δεν γίνεται αντιληπτή από την άμυνα του Εργοτέλη. Καταπληκτική πάσα για τον Νέτο. Ο Αντού προλαβαίνει τον Κορδονούρη και ο Άρης τουμπάρει το εις βάρος το αποτέλεσμα από το δεύτερο λεπτό στις καθυστερήσεις του πρώτου ημιχρόνου. Ο Αντού είναι πιο γρήγορος από τον αρχηγό του Εργοτέλη, ο οποίος έχει ελαχιστοποιήσει τις προωθήσεις του, μένει στο δεξιά άκρο της άμυνας. Τέλος πρώτου. Τον Κορδονούρη διώχνει ο Αράνο. Σασιασβίλη κάνει λάθος, παίρνει ο Τζόνσον. Αντού έφυγε από τον Σασιασβίλη, έχει προϋποθέσει αντεπίθεση ο Άρης, αλλά ο Αμερικανός και τώρα καθυστερεί στον... Ο Τζόνσον έβαλε πλάτη το Σασιασβίλη και βγαίνει στην κόντρα ο Αμερικανός. Έχει το Χίμπλινγκερ και θέλει να τον αποφύγει, έχει βγει από την αιστεία ο Πόζα, κρατάει ο Τζόνσον το shoot out στο 61. Λίγο πριν αποχαιρετήσει το μάτς για να μπει στη θέση του ο Χαβιέρ Κάμπορα. Πρώτο σκόρερ του Άρη με 8, απέχει από τον γκολ στα 4 τελευταία 90 λεπτά. Τι λες, Παναγιώτη? Και θα μπει και ο Ευθύμης Κουλουχέρης. Κάμπορα προωθημένο. Ο Αντού πανηγύρισε το πρώτο του γκολ στη Super League με τη φανέλα του Άρη. Έγινε ο 11ος σκόρερ για τους Θεσσαλονικείς. Έχει 12 ο Εργοτέλης. Πρώτο γκολ για τον ίδιο, ένα σχόλιο για την νίκη. Your first goal, what do you want to say about this win? Oh my goodness, I'm very happy, especially since the team won the game because it was a very important game. Δε μου, είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που μπόρεσα και συμμετείχα σε ένα γκολ, αλλά κυρίως γιατί αυτό το γκολ έδωσε την νίκη στην ομάδα μου. Επειδή είναι το Αγίου Βαλεντίνου σήμερα, θέλει κάπου να το αφιερώσει? Today is Valentine's Day, the love. Do you want to dedicate this goal to someone? I want to dedicate this goal to Lauren Pavlovoy, who is my longtime Tutu? Lauren, her name is Lauren. Ah, yes, okay. I grew up with her and she's the greatest girl in my life. Θέλει να το αφιερώσει στη Lauren, την κοπέλα του που δεν είναι εδώ κοντά, τον παρακολουθεί πάντα και είναι η γυναίκα της ζωής του. Ευχαριστώ πολύ. Φιλάκια από τηλεοράση.